Γεια σας! Είμαι η Ελευθερία Μαντζόρου και είμαι εκπαιδεύτρια εναλλακτικών θεραπείων. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για την καλέντουλα. Θα καλύψουμε τις φαρμακευτικές της δράσεις και θα δώσουμε οδηγίες για τη συγκομιδή και τα σκευάσματα που μπορούμε να φτιάξουμε με αυτό το θαυμαστό βότανο. Γι' αυτό δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος. Πριν συνεχίσω, θα ήθελα να σας παροτρύνω να γραφτείτε στο κανάλι μου. Είναι δωρεάν. Πάμε λοιπόν αρχικά να μιλήσουμε για τις φαρμακευτικές δράσεις της καλέντουλας. Η καλέντουλα, πρώτα και πάνω απ' όλα, είναι ένα θεραπευτικό βότανο για το δέρμα, με μοναδική επουλωτική δράση. Αυτό είναι τεκμηριωμένο σε κλινικές μελέτες. Έπειτα, έχει καταπραιντική δράση για τον βλενογόνο του πεπτικού συστήματος, αλλά και για άλλες βλενογόνες μεμβράνες. Παρότι δεν είναι η κύρια δράση της, μπορεί να ενταχθεί σε μείγματα για το υπατοχολικό σύστημα, μιας και εμφανίζει αποτοξινωτική δράση για το σηκώτη. Και τέλος, έχει ορισμένες εφαρμογές για το αναπαραγωγικό σύστημα. Πάμε όμως να τα δούμε αναλυτικά. Ας μιλήσουμε πρώτα για την δράση του βοτάνου στο δέρμα. Το πιο φημισμένο σκεύασμα με καλέντουλα για τη φροντίδα του δέρματος είναι ασφαλώς το λάδι καλέντουλας. Σε λίγο θα σας δώσω μια αξιόπιστη συνταγή για να το φτιάξετε και μόνοι σας. Εκτός από το έλαιο καλέντουλας, το βότανο, σαν έγχημα, μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε κομπρέσες και καταπλάσματα για το ερεθισμένο δέρμα, το έξαιμα και οποιαδήποτε δερματική φλεγμονή. Για την κομπρέσα, απλώς εμβαπτίστε ένα καθαρό κομμάτι ύφασμα σε ένα δυνατό έγχημα. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σε παιδιά, ακόμα και για έξαιμα πάνας. Πάμε τώρα να δούμε πώς παρασκευάζεται το λάδι καλέντουλας αναλυτικά. Το λάδι ενδείκνυται για επούλωση τραυμάτων, για φλεγμονώδεις παθήσεις του δέρματος, όπως το έξαιμα, για θηλίτιδα λόγω θυλασμού και μάλιστα είναι και μη τοξικό για το μωρό και βεβαίως ενδείκνυται και για εγκάβματα. Το λάδι καλέντουλας μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε κρέμες λοσιών, σε έλαια σώματος, σε βάλσαμα για τα χείλη, σε τζέλ και αλυφές. Πάμε να δούμε τη συνταγή τώρα. Έχω δοκιμάσει να φτιάξω έλαιο καλέντουλας με φρέσκα άνθη και το αποτέλεσμα ήταν πολύ καλό. Ωστόσο, θα πρέπει να είναι κανείς ιδιαίτερα προσεκτικός για να μην αναπτυχθεί μούχλα. Γι' αυτό, ειδικά αν είστε αρχάριοι στην παρασκευή βοτανικών σκευασμάτων, σας συνιστώ να παρασκευάσετε το συγκεκριμένο έλαιο με αποξηραμένα άνθη. Παρακάτω, θα σας δώσω και οδηγίες για τη σωστή συλλογή και αποξήρανση του άγριου βοτάνου. Γεμίστε ένα καθαρό και αποστηρωμένο βάζο με αποξηραμένα άνθη καλέντουλας. Πιέστε απαλά τα άνθη προς τα κάτω για να γεμίσετε το βάζο όσο το δυνατόν περισσότερο, αλλά μην το παρακάνετε. Θέλουμε το έλαιο να έχει τη δυνατότητα να μετακινείται γύρω από το βότανο. Έπειτα, καλύψτε τα αποξηραμένα άνθη με βιολογικό έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε σισαμέλαιο, έλαιο τζοτζόμπα ή αμυγδαλέλαιο. Για πιο εξειδικευμένες δοσολογίες, χρησιμοποιήστε τη μέθοδο βάρος προς όγκο, στην οποία μια τυπική αναλογία είναι 1/5. Αυτό σημαίνει ένα μέρος βοτάνου ζυγισμένο σε γραμμάρια σε 5 μέρη λαδιού, μετρημένο σε χιλιοστόλιτρα. Για παράδειγμα, αν έχετε 200 γραμμάρια αποξηραμένου φυτού, τότε θα χρειαστείτε 1000 χιλιοστόλιτρα λαδιού, π.χ. ελαιόλαδο, δηλαδή 1 λίτρο ελαιόλαδο. Μόλις καλύψετε τα άνθη με έλαιο, σφραγίστε το βάζο και βάλτε ετικέτα που να αναγράφει τα υλικά και την ημερομηνία παρασκευής. Για ρητινώδη βότανα, όπως η καλέντουλα, είναι καλύτερο να χρησιμοποιήσετε κάποιο είδος θερμότητας, προκειμένου να εξαγάγετε τα θεραπευτικά συστατικά, αφότου βέβαια έχετε εμβαπτίσει τα άνθη στο λάδι. Υπάρχουν δύο μέθοδοι για να επιτευχθεί αυτό. Η πρώτη είναι η ηλιακή μέθοδος. Τοποθετήστε το βάζο μπροστά από ένα ηλιόλουστο παράθυρο για 2 έως 4 εβδομάδες. Επίσης, μπορείτε να τοποθετήσετε το βάζο έξω τις ζεστές ημέρες. Απλά φροντίστε να το ξαναφέρετε στο σπίτι τη νύχτα. Εγχύστε το βότανο στο λάδι για 4 έως 8 εβδομάδες. Εναλλακτικά, μπορείτε να ρίξετε το μείγμα λαδιού και ανθών απευθείας σε μπεν μαρί. Βεβαιωθείτε ότι η θερμοκρασία του λαδιού δεν ξεπερνά τους 50 βαθμούς Κελσίου. Αφήστε το λάδι να εγχυθεί για 4 έως 6 ώρες.
Έπειτα αποσύρουμε από τη φωτιά και αφήνουμε το λάδι να κρυώσει σε θερμοκρασία δωματίου. Τώρα το λάδι είναι έτοιμο για φιλτράρισμα. Περάστε το από ένα χάρτινο φίλτρο ή ένα λεπτό ύφασμα. Πιέστε το και αποθηκεύστε το σε ένα καθαρό και αποστηρωμένο βάζο, κατά προτίμηση σκουρόχρωμο. Τα φυτικά έλαια έχουν διάρκεια ζωής από 2 έως 4 χρόνια όταν αποθηκεύονται σωστά, δηλαδή σε ένα δροσερό, ξηρό και σκοτεινό μέρος. Βάλτε αυτό το έλαιο σε πληγές, εκδορές και περιοχές με έξαιμα. Μπορείτε επίσης να το εντάξετε σε κυραλιθές. Συνδυάζεται άριστα με πολλά αιθέρια έλαια. Το λάδι καλέντουλας συνδυάζεται πολύ καλά και με αλαντοΐνη για την ανάπλαση των ιστών και αυτό έχει μελετηθεί κλινικά. Αυτό αποδόθηκε στον πιο εντατικό μεταβολισμό του κολαγόνου κατά τη διάρκεια της αναγεννητικής περίοδου των ιστών. Η αλαντοΐνη από μόνη της βρέθηκε να έχει πολύ πιο αδύναμη δράση. Ας δούμε όμως και άλλες χρήσεις του βοτάνου. Σε συνδυασμό με βότανα όπως η αλθέα και η φιλιπέντουλα, η καλέντουλα μπορεί να είναι καταπραγητική για έλκο στομάχου και γαστρίτιδα. Είναι κάλλιστα εφικτό να καταναλώνεται καθημερινά. Έχει ελαφρώς πικρή γεύση. Σε συνδυασμό με άλλα πικρά βότανα όπως η γεντιανή και η αγκινάρα μπορεί να χορηγηθεί και για την αποτοξίνωση του ύπατος. Να επισημάνουμε ότι η καλέντουλα δεν πρέπει να λαμβάνεται κατά την οξεία φάση λοιμόξεων, όπως το κρυολόγημα. Επίσης, το έγχημα καλέντουλας μπορεί να χορηγηθεί ενδοκολπικά για την αντιμετώπιση ήπιων περιστατικών τριχομονίασης και μυκητησιακής κολπίτιδας. Να έχουμε υπόψη μας ότι τα τριτερπενοειδή συστατικά της καλέντουλας αναφέρονται ότι είναι αποτελεσματικά ως σπερματοκτόνα. Η καλέντουλα είναι επίσης ένα χρωστικό φυτό και μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την ανεξίτηλη βαφή υφασμάτων και ινών, εφόσον έχει προηγηθεί η ανάλογη επεξεργασία που καλείται mordanting στα αγγλικά. Εμείς προσφέρουμε ένα εκπαιδευτικό σεμινάριο για αυτό, το οποίο μπορείτε να το δείτε στην ιστοσελίδα μας jointheflow.net. Τα άνθη της καλέντουλας είναι επίσης βρώσιμα. Συχνά χρησιμοποιούνται για να προσθέσουν χρώμα σε σαλάτες ή επίσης προστίθενται σε πιάτα ως γαρνιτούρα αντί για σαφράνι. Τα φύλλα είναι βρώσιμα, αλλά εν γέννη δεν είναι εύγευστα. Πάντως, σίγουρα μπορούν να προσθεθούν ως πράσινο σαλατικό και σε σαλάτες. Ας δούμε όμως πώς συλλέγουμε και αποξηραίνουμε τα άνθη. Μόλις ολοκληρώσετε τη συγκομιδή σας, πρέπει να αποξηράνετε αμέσως τα άνθη. Αφαιρέστε το στέλεχος, αλλά αφήστε τον πράσινο κάλικα. Χρησιμοποιήστε μια παλιά αλλά καθαρή σίτα παραφύρου, μια σίτα αποξήρανσης ή κάτι παρόμοιο. Αν δεν διαθέτετε κάτι τέτοιο, μπορείτε κάλλιστα να απλώσετε τα άνθη σε ένα ταψί, αν και η ξύρανση σε σίτα είναι πάντα προτιμότερη. Τοποθετήστε τα λουλούδια με την όψη προς τα κάτω. Αφήστε τα για 3 έως 4 ημέρες και φροντίστε να τα ελέγχετε ή και να τα αναποδογυρίζετε τουλάχιστον μία φορά την ημέρα. Να θυμάστε, ποτέ δεν εκριζώνουμε φυτά και ποτέ δεν συλλέγουμε πάνω από το 1/3 των φυτών μιας περιοχής, γιατί αυτό υποβαθμίζει την βιοποικιλότητα της αυτοφυούς χλωρίδας. Γενικώς, ποτέ δεν συλλέγουμε ποσότητες μεγαλύτερες από αυτές που θα χρειαστούμε. Οι φυτοχημικές μελέτες έχουν αναφέρει 4 ομάδες συστατικών για την καλέντουλα. Συγκεκριμένα, τα φλαβονοειδή, τους πολυσακχαρίτες, ένα πτυτικό έλαιο, δηλαδή ένα αιθέριο έλαιο και τριτερπένια. Η αντιφλεγμονώδης δράση αποδίδεται στα τριτερπενοειδή συστατικά, αν και τα φλαβονοειδή μπορούν επίσης να συμβάλλουν στη δραστηριότητα αυτή. Επιπλέον, έχει αναφερθεί ανοσοδιαγερτική δράση για έναν πολυσακχαρίτη υψηλού μοριακού βάρους που εντοπίζεται στο βότανο. Η καλέντουλα υπάγεται στην βοτανική οικογένεια Asteraceae. Αυτά από εμένα. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Μπορείτε να μάθετε περισσότερα για τα μαθήματα βοτανοθεραπείας και αρωματοθεραπείας στην ιστοσελίδα jointheflow.net και επίσης μπορείτε να μας ακολουθήσετε στο Instagram στο λογαριασμό Flow Athens.
Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας για να βλέπετε όλα τα βίντεο που ανεβάζουμε. Να είστε πάντα καλά!